Καλησπέρα. Λοιπόν, έχουμε εργαλείο μεγάλο. Ένα λοιπόν φαλτσοπρίωνο της Parkside, το βρήκαμε σε προσφορά σε πολυκατάστημα Παύλος Σούπερ Μάρκετ που εμπορεύεται τη συγκεκριμένη μάρκα. Λοιπόν, και θα το κάνω unboxing μετά από λίγες μέρες βέβαια, διότι είχαμε κάποιο θέμα με τις εξετάσεις και έπρεπε να έχουμε το νου μας από εκεί. Εξετάσεις εννοώ την εξεταστική του Πανεπιστημίου. Λοιπόν, για πάμε να δούμε πρώτα απ' όλα τι έχουμε εδώ πέρα. Έχουμε λοιπόν ένα φαλτσοπρίωνο της Parkside και θα δούμε τι ακριβώς μας λέει, την περιγραφή του. Είναι λοιπόν ένα φαλτσοπρίωνο PZKS 2000B2. Είναι για κοπή ξύλου και σύνθετης ύλης με ακρίβεια μας λέει. Λέιζερ για ιδιαίτερη ακρίβεια κοπής, ρυθμιζόμενη κλίση κεφαλής κοπής, συνεχόμενη φαλτσοκοπή ή ρυθμιζόμενη γωνία κλίσης, επεκτηνόμενος οδηγός για αύξηση του μήκους κοπής, δύο σφιχτήρες και δύο πλευρικοί βραχίονες για στερέωση του επεξεργαζόμενου τεμαχίου, σάκο συλλογής σκόνης, το όποτε μας λέει εύκολα, θα το δούμε αυτό, δυνατότητα σύνδεσης με ηλεκτρική σκούπα, για όσους κάνουν εργασίες μέσα σε χώρο ο οποίος δεν πρέπει να σκονιστεί κτλ. Ενδεικνύεται, μας λέει, για σταθερή τοποθέτηση σε πάγκο εργασίας. Τα υλικά προφανώς δεν συμπεριλαμβάνονται στη συσκευασία. Η ισχύ του είναι 2.000 W, 2 kW δηλαδή. Ο αριθμός τροφών στο ρελαντί είναι 4.800 στροφές ανά λεπτό στην ίον 1. Η ρύθμιση κλίσης είναι από 0 μοίρες έως και 45 μοίρες. Η ρυθμιζόμενη φαλτσοκοπή είναι από μείον 45 έως και συν 45 μοίρες. Ο μήκος κοπής μας λέει ότι είναι maximum 440 mm και 240 mm στις 45 μοίρες. Το ύψος κοπής είναι 65 mm, 38 mm στις 45 μοίρες. Περιέχει μέσα δίσκο κοπής, ο οποίος είναι 210 mm με 24 δόντια, είναι προεγκατεστημένος ήλιο δίσκος. Μας λέει ότι έχει προεπισκόπηση γραμμής κοπής, δηλαδή το λέιζερ, και τα εξαρτήματα που συμπεριλαμβάνονται είναι ένας δίσκος κοπής, ο οποίος είναι ήδη προεγκατεστημένος όπως προαναφέραμε, ένας σάκος συλλογής για την σκόνη, ένα εργαλείο αλλαγής του δίσκου κοπής, ένα εργαλείο ρύθμισης της ασφάλειας ανατροπής και δύο σφιχτήρες. Το βάρος του είναι 12 κιλά και το μήκος του καλωδίου είναι 2 μέτρα. Μεγάλο θα έλεγα, αρκετά μεγάλο μάλλον. Για πάμε να το ανοίξουμε, να δούμε και τι ακριβώς περιέχει μέσα. Το κυριότερο, έχει και 3 χρόνια εγγύηση. Το γράφει και εδώ, ακριβώς έχει 3 χρόνια εγγύηση, πάντα με την επίδειξη της απόδειξης αγοράς. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι οι οδηγίες χρήσης που έχει. Αυτός εδώ είναι ο σάκος συλλογής της σκόνης, ο οποίος συνδέεται επάνω στο εργαλείο. Άλλα κλειδιά, εδώ για τις ρυθμίσεις. Αυτά εδώ είναι για να κρατάμε σταθερό. Τα βάζουμε πάνω στο μηχάνημα για να κρατάει σταθερό το ξύλο, παράδειγμα, που μπορεί να κόβουμε εκείνη τη στιγμή. Λοιπόν, και εδώ έχουμε το κυρίως μηχάνημα, το οποίο είναι και αρκετά βαρύ, θα έλεγα. Και είναι αυτό.
Βλέπουμε εδώ τον τρόπο τον οποίο μπορούμε να ξεκινήσουμε, να πίσω και λοιπά. Εδώ πέρα έχει τους στα πλάγια, εδώ δεξιά και αριστερά είναι οι προεκτάσεις, ας το πούμε, για να ακουμπάμε πάνω κάποιο ξύλο το οποίο κόβουμε, παράδειγμα αυτό το ξύλο, το οποίο είναι εξέχει δεξιά και αριστερά του εργαλείου, σαν στερέωση, ας το πούμε. Έχει ασφάλεια εδώ, στην σκανδάλη για να μην το πατάμε, ας το πούμε, με ευκολία, για να μην συμβεί κάποιο ατύχημα δηλαδή. Είναι ασφάλεια αυτό. Βλέπουμε λοιπόν τους σφιχτήρες που έχει. Εδώ πέρα μας δείχνει πως βλέπουμε εδώ τώρα, δεν το ξέρω να σου πω την αλήθεια. Θα το δουλέψουμε όμως, που θα πάει, θα το καταφέρουμε. Λοιπόν, θα πάμε να κάνουμε τώρα λοιπόν την συναρμολόγηση και θα τα πούμε όσον ούπο στην δοκιμή του. Αυτό εδώ, όπως είπαμε και πριν, είναι το εργαλείο μας. Εδώ έχει εδώ πέρα ακριβώς είναι μια ασφάλεια η οποία την τραβάμε και επανέρχεται. Αυτό εδώ όσο θα κόβει θα ανοίγει, είναι σαν προφυλακτήρας, ας το πούμε. Πρέπει να ξανατραβήξουμε την ασφάλεια για να κατέβει κάτω. Λοιπόν, και τώρα βλέπουμε εδώ τον δρομέα, προς πίσω. Ακριβώς εδώ είναι ένας σφιχτήρας, με τον οποίο το σφιχτήρα αυτό τον σφίγγουμε και δεν πάει πουθενά, δεν κουνιέται δεξιά-αριστερά, έχουμε σταθερά να κόβουμε στο σημείο που έχουμε μετρήσει και που θέλουμε. Ακριβώς σε αυτό το σημείο, δεν φαίνεται τώρα από το βίντεο, αλλά ακριβώς εδώ που είναι το δάχτυλό μου, που δείχνω, υπάρχει η ένδειξη για τις μοίρες, για το πόσο θέλουμε να γύρουμε τον τροχό δεξιά ή αριστερά ανάλογα. Αυτή τη στιγμή είναι στις 0 μοίρες. Αν θέλουμε τον γυρίζουμε και πάει λέγοντας. Ακριβώς εδώ τώρα ανοίγουμε. Αυτές εδώ είναι οι προεκτάσεις που λέγαμε. Είναι δεξιά και αριστερά. Και με τους αντίστοιχους σφιχτήρες από κάτω για να μείνουν σταθερά ανοιχτά, ακουμπάμε εδώ αυτό που θέλουμε να κόψουμε και κόβει. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα, ακριβώς από κάτω, σε αυτό το σημείο εδώ, το τραβάμε και σε αυτό το δίσκο εδώ πάνω έχει τις μοίρες που θέλουμε να το γυρίσουμε. Οπότε γυρίζουμε, το πάμε στο σημείο που θέλουμε, ας πούμε εδώ παράδειγμα, το οποίο είναι στις 4-5 μοίρες περίπου κάπου εκεί, 3 μοίρες. Τώρα είναι στο 0, ακριβώς εδώ είναι το 0 και μένει εκεί σταθερό, κλειδώνει εδώ πέρα. Αυτό εδώ το κουμπάκι είναι για το λέιζερ, για να βλέπουμε σε ποιο σημείο βρισκόμαστε, να μπορούμε να χαράζουμε ακριβώς, να δούμε αν ακριβώς αυτό που έχουμε χαράξει είναι πάνω και πάει λέγοντας. Λοιπόν, αυτά εδώ πέρα είναι οι σφιχτήρες, τους οποίους τους τοποθετούμε σε αυτό εδώ το σημείο. Σφίγγουμε και ακριβώς εδώ πέρα τώρα τους βιδώνουμε για να πιάσει αυτό το οποίο θέλουμε να πιάσει, το ξύλο παράδειγμα που έχουμε βάλει. Εμείς έχουμε επιλέξει να το δοκιμάσουμε με ξύλο. Αντιστοίχως και από την άλλη πλευρά.
Λοιπόν, αυτός εδώ είναι ο σάκος, όπως είπαμε, για την σκόνη. Ακριβώς εδώ έχει δύο κλειψάκια τα οποία τα πιέζουμε και είναι έτοιμος, εδώ περνάει. Λοιπόν, θα κάνουμε και δοκιμή αυτή τη στιγμή, θα κάνουμε μια δοκιμή. Θα το δοκιμάσουμε επάνω στο ξύλο, τη λέξη. Αυτή είναι εδώ μια απλή δαπίτσα, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, από μια παλιά παλέτα. Οπότε θα το δοκιμάσω επάνω σε αυτό. Σφίγγουμε για να είναι σταθερό. Εδώ. Και πάμε τώρα να το δοκιμάσουμε. Το βλέπουμε εδώ πέρα, αλλά θα χρειαστεί να το τραβήξω λίγο πιο μπροστά. Γιατί δεν μας φέρει, δυστυχώς έχω χαλάσει το στούντιο που έχω. Δυστυχώς το έχω χαλάσει για το στούντιο. Το εργαστήριο που έχω χαλάσει γιατί έπρεπε να γίνουν κάποιες εργασίες και είναι έτσι αυτό το τραπεζάκι το μικρό εδώ. Λοιπόν, για να ακούσουμε πιο λίγο. Δυνατός. Λοιπόν, να. Και πάμε να το κόψουμε τώρα να δούμε τι ακριβώς είναι. Λοιπόν, συναντήσαμε ένα πρόβλημα το οποίο το είχα δει σε διάφορα reviews του συγκεκριμένου εργαλείου. Ήταν αυτό, εδώ. Έβρισκε πάνω το μοτέρ, δεν το τερμάτιζε μέχρι πίσω, οπότε αναγκάστηκα να το βγάλω. Έχω το δεύτερο σφιχτετάκι, το κρατάει πολύ καλά σφιγμένο, δεν έχει πρόβλημα, αλλά αυτό ήταν ένα πρόβλημα το οποίο δεν μου αρέσει εμένα. Γιατί δεν γίνεται κάθε τη και λίγο που θα θέλω να κόψω κάποιο κομμάτι, ας το πούμε, να το βγάζω και να το βάζω. Αυτό είναι μείον. Αλλά πάμε όμως να συνεχίσουμε το κόψιμο. Το έκοψε και πολύ ωραία κιόλας. Το έκοψε και πάρα πολύ ωραία. Θα δοκιμάσω να το κάνω και υπογωνία. Ας πούμε ότι θέλω να το κόψω κάπου εκεί. Για να δούμε. Το έκοψε και αυτό, βλέπουμε εδώ την γωνία, το έκοψε και γωνιακά, ας το πούμε. Να κάνουμε μια δοκιμή και στις μοίρες τις οποίες κόβει αυτό. Να δούμε τα φάλτσα του. Λοιπόν, κάναμε τη δοκιμή μας. Έμεινα ικανοποιημένος, μπορώ να πω, από το εργαλείο. Να πω εδώ πέρα το ότι το εργαλείο, το συγκεκριμένο φαλτσοπρίωνο, θα το πρότεινα αποκλειστικά σε ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να κάνουν ερασιτεχνική εργασία, καθαρά ερασιτεχνική, όχι επαγγελματική.
για εργασίες στο σπίτι, για την κατασκευή μιας βιβλιοθήκης. Παράδειγμα, εγώ το αγόρασα για να φτιάξω μια βιβλιοθήκη, ίσως και δεύτερη, για να βάλω τα βιβλία της σχολής μου, ας το πούμε, μέσα. Οπότε μου έκανε το κλικ, το έκανα την αγορά, να το έχω, να μου μείνει κιόλας για μελλοντικές εργασίες που θέλω να κάνω καθαρά ερασιτεχνικού τύπου. Τώρα αν κάποιος θέλει κάτι πιο επαγγελματικό, πιο εξειδικευμένο, θα διαθέσει προφανώς περισσότερα χρήματα και προφανώς πάλι θα πάει σε κάτι πιο μεγάλο. Σε γενικές γραμμές μου άρεσε το εργαλείο, όπως προανέφερα. Αυτό το οποίο δεν μου άρεσε και έχω δει και σε άλλα reviews που υπάρχουν στο YouTube από το συγκεκριμένο εργαλείο, είναι το ότι η μία πιάστρα, η δεξιά του πιάστρα βρίσκει το μοτέρ επάνω. Αυτό δεν μου αρέσει, γιατί θα πρέπει να με αναγκάζει, αν θέλω να κάνω την κοπή, να το βγάλω εντελώς. Αν θέλω να κάνω ίσια κοπή, να βγάλω την πιάστρα εντελώς, να το έχω με τη μία πιάστρα ασφαλείας προφανώς, για να μπορέσει να τερματίσει η κοπή. Λοιπόν, η τιμή του ήταν γύρω στα 80 ευρώ, 79 και κάτι, τώρα δεν το θυμάμαι ακριβώς. Πιθανόν σε κάποια καταστήματα να υπάρχουν ακόμα στα ράφια, γιατί τα βγάζουν τακτά χρονικά διαστήματα σε προσφορά, όσα δεν έχουν πουληθεί κυρίως. Εγώ ήμουν τυχερός και το βρήκα μπροστά μου, από 100 περίπου ευρώ που το είχαν κατεβάσει μείον 20, οπότε ήταν γύρω στα 80 ευρώ. Έχω πάρει και κάποιους έξτρα δίσκους για άλλες χρήσεις, για πλαστικά, ας το πούμε, για να κόψω και αλουμίνια, μαλακά υλικά, μαλακό σίδηρο, ας το πούμε. Λοιπόν, αυτά. Αν σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να κάνετε like στο βιντεάκι, like και subscribe στο κανάλι, να πατήσετε καθώς και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για νέα μας βίντεο στο μέλλον. Εμείς θα ανεβάζουμε λοιπόν βίντεο όταν θα έχουμε καινούριο υλικό. Έως τότε να είστε όλοι καλά, να περνάτε καλά, ό,τι κάνετε να το κάνετε πάντα με προσοχή. Υποσημείωση λοιπόν να πω εδώ πέρα, το ότι ίσως να μην φαίνεται καλά η εικόνα, γιατί ο χώρος που έγινε η δοκιμή, ας το πούμε, είναι υποκατασκευή. Οπότε λοιπόν δεν είχα τον κατάλληλο φωτισμό. Ευελπιστώ να σας αρέσει όμως. Να είστε όλοι καλά λοιπόν. Ευχαριστώ που το είδατε το βίντεο. Να περνάτε καλά. Καλό σας βράδυ.